ζητούσε ο Χαραμοφάνης. Δεν γίνεται. Ή τα κάτσε μωρέ πρωί και διαβάζει τα τευτέρια. Σήκω να πάμε με τα μάτια από μια καφέ έξω. Άιντε. Μπορεί να άκουσε Άντε. εγώ για καφέ δεν πάω. Γιάντα. Έχω διάβασμα και δεν μπορώ να χωρίσω. Εγώ αυτά βλέπω. Διατάξεις προτύπων χρηματοοικονομικής. Μαλακίες των τετράγωνων. Αν δεν μπορείς να πάμε καφέ, θα πρέπει να γυναίκες, εσύ σήμερα καλά δεν να πάμε να δούμε να ανοίξουμε το μάτι μας. Εγώ δεν πάω πουθενά. Να σου πω κάτι. Άμα θέλει να κάνεις εδώ πέρα 5-10 λεπτά μεταξύ μας λίγο να μην κερδίσουμε, να κάνουμε λίγο μια παρέα, αλλά εγώ έξω δεν μπορήσω. Γιάντα. Σήκω ρε Ιακώβε, σήκω να πάμε. Ξέρεις, θα σου πω, αλλά δεν θέλω να πανικοβληθείς. Είδα. Έχουμε σταθεί. Είδα. Έχουμε σταθεί. Είδα μωρέ, δεν κατάλαβε ένα πράγμα. Έχουμε εξεταστική. Φου, τρεζάθηκα εδώ. Πω Πρεσιάκωβε, το είχα ξεχάσει, Κάτσε πάνω τώρα. Δεν πειράζει, έτσι αλλιώς θα πατώσουμε. Πάρε. Σήκω πάμε να κάνω καφέ. Όχι, δεν το άγιο. Σήκω ρε Ιακώβε. Είπα θα κάτσω να διαβάσω. Μουσική. Δεν δουλεύεις. Δεν δουλεύεις. Δεν δουλεύεις μωρέ. Είδα. Σου είπα. Θέλω να διαβάσω, το καταλαβαίνεις. Oh, we are just another brick in the wall. Αν βάλεις μάθημα μεταξύ μας, δεν είσαι άνθρωπος εσύ. Ω, μωρέ Ιακώβε, να τραγουδήσω όμως 6 μέρες, χαρά Θεού. Μήπως θες να πούμε τίποτα τραγούδια για το Σάκη, για τη Eurovision, για τους Τζέι, καντάδες, κάτι. Μιλάς για μαϊμούνια. Μιλώ για μαϊμούνια. Για μαϊμούνια μιλώ. Μίλα μου για μαϊμούνια. Μίλα μου για μαϊμούνια. Θες, να με κάνω τραγούδι. Ναι, αλλά μην πούμε πάλι τα ίδια και τα ίδια. Είδα να πούμε, ό,τι θες εσύ είδα. Ξέρεις τώρα εδώ που καθόμουν πριν, μην νομίζεις δηλαδή ότι διάβαζα, αλλά μου είχε έρθει και μια έμπνευση. Και έγραψα μου ένα τραγούδι και έτσι έρθει εξεταστική που είναι κοντά. Σοβαρά. Σοβαρά. Ωραίο. Έτσι. Έχεις τύχους να δω. Μεγάλους. Για να δω. Θα το κάνουμε σε μανεπιζότρι, θα απαντήσω. Το χειρότερο μπορούσε να συμβεί ήτανε να έρθει Ιούνιος και η εξεταστική. Και πως να κάτσω να στρωθώ και που έχει ζεστική να έχω αρχίσει διάβασμα, έγραφα από τον Απρίλιο. Κοιμάμαι για να σηκωθώ νωρίς πας και διαβάσω. Να ξεκινήσω απ' τις 9 τη μέρα να μην χάσω. Να έχω πυγμή και θέληση κι ανοίγω το βιβλίο. Μα να διαβάζω ξέχασα εγώ απ' το σχολείο. Και η ταφάμα είναι αυτό, σελίδα φτάνω 6. Νύστα σε πιάνει και καφέ, έρια έχω διαλέξει. Φίλους παίρνω τηλέφωνα να δω άμα διαβάζουν. Να κλείσουνε το διάβασμα, ούτε κι αυτοί διστάζουν. Όπα! Και να του φτάνει ο καιρός στο μάθημα να γράψω.
πήγα στους γονείς, άντε να περιγράψω. Άντε να περιγράψω. Η κατάσταση Είναι δύσκολη. είναι τραγική. Είμαστε μόνο για τα πανηγύρια και τα τραγουδάκια. Μου φαίνεται θα λέμε στους δικούς μου. Μαμά, μη με μαλώνετε, μη με μαλώνετε που δεν διαβάζω καθόλου. Κάτι τέτοιο. Ναι. Θα τραγουδούμε σε λίγο. Και δεν ξέρω τι θα γίνει και αυτή την εξεταστική. Προβλέπω η μάχη του μαραθώνα. Εγώ ένα πράγμα έχω να πω. Πάλι τα ίδια. Δεν σου πάω, θα κάτσω να διαβάσω. Δεν σου πάω, θα κάτσω να διαβάσω. Όχι, Μαριάκο, με σήκω πάμε και κάνα καφέ. Σήκω πάμε και καφέ, έλα. Σήκω. Μην σήμερα έτσι ωραία να βγούμε, να πάμε μια καφέ, να πιούμε κάτι σαν άνθρωποι. Μόνο να καθόμαστε εδώ, ξυπνήσει από την τσίπλα στο μάτι και μας να μου λες είσαι εξεταστική για χρηματοοικονομική και για χαρτοφυλάκια χρεογράφου. Άντε σήκω, άντε. Άντε έστε να πάμε για ένα καφέ. Άντε. Α, για λίγο. Ναι, για 2-3 ώρες. Για λίγο. Για 2. Για λίγο. Τον Τον υψίσαμε. Θα την πάω να τη δω.